Είναι όμορφη κούκλα, πολύ γλυκιά σαν καραμέλα, σαν τσίχλα παλί. Ποιος μοσμέντα και καταστροφή σ' όλη τη γη, του μυαλού δεύτερη στιγμή. Καταστροφή σ' όλη τη γη. Ποιοι είναι όλοι αυτοί? Θα είναι αυτοί που βγαίνουν πρώτοι. πουλάκια χορεύουνε στους άχρους. Έλα! Κάτσε να χαλαρώσεις, πρέπει να ξεκουραστείς. Καθίστε σαν ήσυχα αρνάκια, μέρα της ξερνιασιάς. Μέρα της ξερνιασιάς. Μέρα ξερνιασιάς. Αυτή είναι η καλύτερη